Έχει σύστημα υγραριοκίνησης στο αυτοκίνητό σου? Μάθε λοιπόν τα ωφέλη της σωστής συντήρησής του. 1. Ασφάλεια λειτουργίας. Ο τακτικός έλεγχος των εξαρτημάτων διασφαλίζει ότι δεν υπάρχουν διαρροές ή ακόμα και δυσλειτουργίες. 2. Βελτιστοποίηση καύσης. Η σωστή ρύθμιση του συστήματος έχει ως αποτέλεσμα την οικονομία και την καλή λειτουργία. 3. Ενημερώσεις και αναβαθμίσεις. Κρατάμε πάντα ενήμερο το λειτουργικό πρόγραμμα του συστήματος με συνεχείς αναβαθμίσεις. 4. Μακροπρόθεσμη αποδοτικότητα του συστήματος. Με τη τακτική συντήρηση προστατεύουμε τα εξαρτήματα του συστήματος, παρατείνοντας τη ζωή τους και μειώνοντας τα κόστη των επισκευών. 5. Μείωση εκπομπών ρήπων. Με τη διατήρηση της σωστής λειτουργίας του συστήματος μειώνονται οι ρήποι, συμβάλλοντας έτσι στην προστασία του περιβάλλοντος. 6. Η εγγύηση του συστήματος. Με το να ακολουθούμε το πλάνο της προγραμματισμένης συντήρησης, εξασφαλίζουμε την ισχύ της εργοστασιακής εγγύησης και της 15ετής εγγύησης κινητήρα που σας παρέχουμε. Αν θέλετε λοιπόν να κλείσετε ένα ραντεβού για το δικό σας αυτοκίνητο, επικοινωνήστε μαζί μας σε ένα από τα 3 καταστήματά μας.